κόκκινα φεγγάρια, γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον Γιώργο τον Κάτσικα. Ο Γιώργος ο Κάτσικας έχει τη μοτοσυκλέτα που θεωρώ ότι είναι η πιο όμορφη μοτοσυκλέτα που ποτέ κατασκευάστηκε. Δεν ξέρω γιατί, κάπου στα μέσα του 70 την είχα δει εξώφυλλο ο Γιώργος σε ένα περιοδικό μαύρη με τα χρυσά συρίτια. Και είχα πάθει πλάκα, ρε παιδί μου, δηλαδή είχα πάθει πλάκα. Ποιο έτος είπες? Το 75 ήταν το εξώφυλλο 74. Είναι πολύ μικρός ρε. Το είδες μεταγενέστερα? Όχι. Ατόφιο. Περίεργο. Ατόφιο. Και από τότε τη θυμάμαι, δηλαδή μ' άρεσε πάρα πολύ. Μπορεί να είναι και η αιτία δηλαδή που ασχολούμαι με τις μηχανές. Βέβαια μετά κατάλαβα ότι είναι εγγλέζικο, ότι κουνάει πολύ, ότι βγάζει λάδια, ότι φεύγουν οι βίδες και το ξέχασα ρε παιδί μου. Αλλά η ομορφιά μου πάνω, όποτε με ρωτάνε ποια είναι η ομορφότερη μοτοσυκλέτα, λέω παιδιά για μένα η ομορφότερη μοτοσυκλέτα είναι το Norton, το Commando, το 8,5. Λοιπόν, Γιώργο, εσύ είσαι ιδιοκτήτης και είναι και British Racing Green βαμμένο το μηχανάκι. Και με τα χρυσά τα λογότυπα, δηλαδή οι σμιθάρες μπροστά, είναι πολύ τρέλα. Λοιπόν, Γιώργο, γιατί το πήρες το μηχανάκι, τι λέει αυτό το μηχανάκι? Είναι μια ωραία ιστορία, Γιάννη. Την ακούω. Έχω πάρα πολλά αυτιά για να ακούω τέτοια ωραία πράγματα. Η ωραία ιστορία είναι ότι το 74 που αναφέρεις εσύ, 73 μάλλον, όχι 73, δύο αδέλφια πουλήσανε ένα BSA 3 όπλων που είχαν για να πάρουν ένα νεότερο μηχανάκι, μισό. Εγώ τότε είχα ένα 175. Τα αδέλφια για τα οποία μιλάω είναι η αδελφή Οικονομάκη. Ο Παναγιώτης δυστυχώς δεν είναι στη ζωή, ήταν ο διευθυντής του Σφακιανάκη στα Σουζούκι τα μηχανάκια, μαζί με τον Γιώργο τον αδελφό του. Και πήραν τότε ένα Commando 7,5 μαύρο με τα συριτάκια όπως το είπες. Έρωτας. Είχε την πλάκα του. Τον πειράζαμε. Ανέβαινε πάνω στη μηχανή, της έσκαγε μια γκαζιά στο διπλό στάντι και πήγαινε μισό μέτρο πίσω. Μπορούμε να το κάνουμε να γελάσουμε. Ναι. Λοιπόν, διαβάσαμε τότε και στο ιστορικό στις ρυθμίσεις της μηχανής ότι έπρεπε να ρυθμίζεις και τις λαστιχένιες βάσεις με φίλερ να μετράς. Ναι. Εγώ μετά είχα ένα 7,5 και γελώντας τα λέγαμε όλα αυτά. Αυτή είναι η ιστορία και όταν ξαναέτυχε μπροστά μου αυτή η μηχανή και ο γιος μου που του άρεσε πολύ, την πήρα και την έφερα σε αυτή την κατάσταση. Ωραία. Λοιπόν, Γιώργο, εγώ θα σε αφήσω τώρα να μας παρουσιάσεις λίγο τη μηχανή, να μας πεις αν σε βολεύει, αν φρενάρει, αν κάνει, αν δείχνει, έτσι. Αν είσαι ευχαριστημένος που την έφτιαξες τελικά, αν έχει κάτι ιδιαίτερο να μας πει, κάτι που κοστίζει παραπάνω, κάποια μαγιά που έκανες. Δηλαδή να πεις στον κόσμο ότι έχει 4 ταχύτητες, μακριές. Δεν είναι συνηθισμένος ο κόσμος σε 4 ταχύτητες μακριές. Τα ανάποδα δεν πειράζει. Τα ανάποδα ναι, είναι μια αγγλική φιλοσοφία παράξενη. Ήταν εκείνη την εποχή. Ναι, εκείνη την εποχή έχω και ένα τέτοιο ιταλικό πάλι με ανάποδες ταχύτητες. Οπότε εγώ φεύγω και σε αφήνω. Αν ξεχάσεις τίποτα, μη στενοχωριέσαι, θα ακούσεις τη φωνή του σκηνοθέτη. Σκηνοθέτης. Και τι μάλιστα σκηνοθέτης. Έχουμε λοιπόν μία Norton Commando 8,5 του 1974, το μοντέλο είναι το Interstate, το MK2α, είναι το προτελευταίο μοντέλο πριν το εργοστάσιο σταματήσει να παράγει. Το τελευταίο μοντέλο είναι το MK3 και έχει τις ταχύτητες εκείνο
κανονικά ορθόδοξα, όπως λέγαμε εμείς παλιότερα, αριστερά, ενώ αυτό της έχει δεξιά, και έχει και μίζα. Άρα ήταν πολύ πιο εύκολο να βάλεις μπροστά. Προσπαθούσε τότε η Νόρτον να συναγωνιστεί τις ιαπωνικές και όχι μόνο εταιρείες, πράγμα αδύνατο, και τελικά το εργοστάσιο το 1977 έκλεισε. Παρήγαγε δηλαδή μέχρι το 1975 και από εκεί και μετά συναρμολογούσε μέχρι το 1977. Αυτή λοιπόν είναι του 1974, την βρήκα στα Χανιά σε άθλια κατάσταση, αναπαλαιώθηκε στη μορφή που τη βλέπετε με πάρα πολλή δουλειά, φυσικά προσωπική δουλειά, κάποιοι βοήθησαν και είναι ένα όμορφο κλασικό μηχανάκι με τις ιδιορυθμίες του. Τα φρένα του δεν είναι τα καλύτερα. Υπάρχουν τροποποιήσεις που τροποποιούν τον μπροστινό φρένο για να είναι πιο αποδοτικό. Γενικότερα έχει πολλούς κραδασμούς. Αυτό το έχει διορθώσει με κάποιες ελαστικές βάσεις. Παρ' όλα αυτά οι κραδασμοί είναι πολλοί, ιδιαίτερα στις χαμηλές ταχύτητες, και βέβαια κουνάει η πίσω ρόδα. Πρέπει να συνηθίσεις να μην φοβηθείς ότι κουνώντας κάτι συμβαίνει και θα πέσεις. Γενικότερα ένα ευχάριστο, όμορφο μηχανάκι για να πας τη βόλτα σου. Εχθές γύρισα από 400 χιλιόμετρα βόλτας. Εξαιρετική. Γιάννης, ακούω τι θέλεις άλλο. Γιώργο, σε βολεύει? Βολική δεν θα την έλεγα για μέσα στην πόλη, δεν είναι για μέσα στην πόλη, είναι για εκτός πόλης, να απολαύσεις με παρέα χιλιόμετρα με τις κλασικές μοτοσυκλέτες. Είναι άλλες που είναι πιο βολικές μέσα. Για πόσα χιλιόμετρα τα κουμπάει? Όχι, πρέπει, αν και είναι ακόμα στη διαδικασία του στρωσίματος, εκεί στα 160, βία 170 πάει. Ωραία. Μια χαρά. Κάτι που θα έλεγες για κάποιον που θα αποφασίσει να αναπαλαιώσει μια τέτοια μοτοσυκλέτα? Μια συμβουλή, κάτι που είναι δύσκολο πάνω της, κάτι δυσκολόβρετο? Είναι όλη μια δυσκολία. Για να καταφέρω τελικά να την φτιάξω, έχω διαβάσει τουλάχιστον 300 manual και καμιά 50 φόρουμ που ο καθένας σχολιάζει. Εντάξει, ναι, αλλά είναι βοηθητικά. Σαφώς. Το ίντερνετ είναι μεγάλη υπόθεση. Και τα manual τα ίδια, βέβαια στην αγγλική, πάρα πολλοί έχουν κάνει πολλές δουλειές. Το πιο δύσκολο είναι ότι δεν υπάρχει καμία ενδυνάμει Νόρτον ίσια. Επειδή στηρίζεται ο κινητήρας και το πίσω ψαλίδι είναι μονοκόμματα και μπαίνουν στο σκυλετό σε ελαστικές βάσεις, το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι πρέπει να καθίσεις και να ασχοληθείς επί μήνα να τη φέρεις στα ίσια της. Είναι δύσκολη, δύστροπη, Αγγλίδα. Γιώργο, να έρθω. Γιάννη στο πλάνο. Κουτσένο με έχει μισερώσει κιόλας, είμαι λίγο ανάπηρος. Ναι. Η Γεωργία δεν νομίζω να σε μισέρωσε, μόνο σου μισερώθηκες. Καθόταν από πίσω, την κλείτωσε. Εγώ το φάγα όλο το... Έτσι είναι, έτσι είναι οι σύζυγοι οι καλοί. Γιώργο, να πούμε τώρα για τον κόσμο ότι είσαι μηχανικός, έτσι. Ναι. Δεν είσαι μηχανικός μοτοσυκλέτας για να έχεις μαγαζί, αλλά είσαι μηχανικός της πολεμικής αεροπορίας. Αυτό σημαίνει βέβαια ότι έχεις μια μεγαλύτερη άνεση να αναπαλαιώσεις κάτι, διότι είσαι μηχανικός. Ήμουνα και ερωτευμένος από παιδί με τις μοτοσυκλέτες και αυτός ήταν ο πρώτος έρωτας. Γιατί οι επόμενοι έρωτες ήταν οι αγώνες και εν τέλει ήρθαν τα αεροπλάνα. Θα αφαιρθώ πάρα πολύ σκληρά απέναντί σου, επειδή είσαι έτσι και λίγο Ευρωπαίος. Μη με πονέσεις όμως. Σου τοποθετώ τώρα 3 μηχανάκια του 1974 ευρωπαϊκά. Παρακαλώ. Trident 7,5, Norton 8,5, GT Ducati 7,5. Ποιο παίρνουμε? Το Trident το αφήνω γιατί δεν ήταν ένας έρωτας. Ναι, δεν ήταν. Το Norton επειδή ήταν έρωτας το βλέπεις. Ναι. Το Ducati φίλε, ναι. Το GT. Το GT και το Desmo και από όλα. Το GT φίλε, ναι. Ξέρεις ότι είμαι παιδί του έρωτα.
Τατοΐου. Του Τατοΐου, Τότε είχαμε φιλαράκο που έτρεχε μέσα στο Τατοΐ με GT. Είναι και το, Οπότε και το GT. ναι, την πάτησες. Η ερώτηση ήταν έπρεπε να την κάνεις πιο σκληρή. Εγώ την αμαρτία μου να πω, μπορεί να θεωρώ μορφότερο μηχανάκι το Norton το 8,5, αλλά δίπλα στο Ducati το GT το 7,5 θεωρώ πάλι το Norton το 8,5 χειρότερο μηχανάκι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να είστε καλά. Ήταν ο Γιώργος Κάτσικας για άλλο ένα Garage επεισόδιο που φυσικά είναι μια αντρική υπόθεση, γιατί η Γεωργία είναι πάντα πίσω από την κάμερα και ποτέ δεν λέει τίποτα. Να είσαστε καλά, να περνάτε όμορφα, να οδηγείτε προσεκτικά και να μεγαλώσετε να γίνετε λεβέντες σαν και εμάς. Κράνη, φοράτε κράνη. Πάμε Γιώργο, πάμε.